Τέλος πάντων, έχουμε και μια θετική είδηση. Αύριο γίνεται διαδήλωση στην οικία Σιμίτη στην Αεροστοπούλου το μεσημέρι και γέμισε η Αθήνα με φεριβολάν, το οποίο βέβαια δημιούργησε και ένα μικρό εσωτερικό πρόβλημα, μικρό, στο Πασόκ. Πολύ θετική πρωτοβουλία, εγώ τη χειροκροτώ και την υποστηρίζω. Δηλαδή διαδήλωση στην οικία του κυρίως υπεύθυνου, γιατί αυτός είναι ο κύριος υπεύθυνος, αυτός είναι ο άνθρωπος των περιουσίων που μας οδήγησε εκεί που μας οδήγησε, με τα συνθήματα της ισχυράς Ελλάδος, αυτός που πούλησε τα Αΐμια, αυτός που πούλησε την Κύπρο, ο πρώτος προδότης, ακολουθεί προδότης, υπερέσπισε τα εθνικά του συμφέροντα άλλου έθνους. Θα μου πείτε ποιος θέλει που τον ψήφισε? Ο χαζός Έλληνας. Ο χαζός Έλληνας ανέδειξε έναν άλλοεθνή, αλλογενή και αλλόθρησκο υπάλληλο των τραπεζών, φανατικό, πώς λέμε ας πούμε τους Ισλαμιστάς, ένας Ισλαμιστής της παγκοσμίου διακυβερνήσεως, είναι ένας φενταγίν, ο Σιμίτης του, αδερφός του κλπ. Ανήκουν σε ένα διεθνές κίνημα εκεί που ανήκει και ο Τζόρτζ και ο Αλογοσκούφης και αυτή η ψωρελίτ. Λοιπόν, πολύ μεγάλη επιτυχία ευχόμεθα στην διαδήλωση πρώτης οικίας Σιμίτη.